Οι περισσότεροι άνδρες περνούν τη ζωή τους κυνηγώντας σκιές. Πιστεύουν ότι η έλξη είναι ένας μαθηματικός τύπος που βασίζεται αποκλειστικά στο μέγεθος του τραπεζικού τους λογαριασμού, στο αυτοκίνητο που οδηγούν ή στις ώρες που πέρασαν στο γυμναστήριο. Αλλά η αλήθεια είναι πολύ πιο ομή και ταυτόχρονα πιο απλή. Η πραγματική σύνδεση συμβαίνει σε ένα κλάσμα του δευτερολέπτου, πολύ πριν προφέρεις την πρώτη σου λέξη. Αν μια γυναίκα σε κοιτάξει με έναν συγκεκριμένο τρόπο για μόλις 3 δευτερόλεπτα, η απόφαση έχει ήδη ληφθεί βαθιά μέσα στο υποσυνείδητό της. Δεν είναι μια λογική σκέψη, είναι ένα αρχαίγωνο ένστικτο. Σε εκείνη τη σύντομη παύση του χρόνου, το μυαλό της έχει ήδη αναλύσει τη γενετική σου αξία, την εσωτερική σου ηρεμία και το επίπεδο της αυτοπεποίθησης σου. Αυτό που οι πολλοί αποκαλούν τύχη, εμείς το ονομάζουμε ψυχολογική αποκωδικοποίηση. Όταν τα μάτια της κλειδώνουν στα δικά σου και δεν απομακρύνονται αμέσως, δεν ψάχνει απλώς να δει ποιος είσαι. Δοκιμάζει αν αντέχεις την ένταση της στιγμής. Οι περισσότεροι άνδρες, νιώθοντας την πίεση αυτού του βλέμματος, κάνουν το μοιραίο λάθος. Σπάνε την επαφή, κοιτούν κάτω ή κρύβονται πίσω από ένα αμήχανο, νευρικό χαμόγελο. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή το παιχνίδι τελείωσε πριν καν αρχίσει. Έχεις ήδη δείξει ότι η παρουσία της σε καταβάλει. Αν όμως μείνεις εκεί, σταθερός, χωρίς την ανάγκη να αποδείξεις τίποτα, ξεκλειδώνεις μια πόρτα που ελάχιστοι καταφέρνουν να περάσουν. Αν νιώθεις ότι αυτό το θέμα σε αγγίζει, αν είσαι έτοιμος να σταματήσεις να μαντεύεις και να αρχίσεις να καταλαβαίνεις τι πραγματικά συμβαίνει στην ψυχολογία της γυναίκας, μείνε μαζί μου μέχρι το τέλος. Και αν θέλεις να περπατήσεις αυτό το μονοπάτι της αυτογνωσίας μαζί μας, σκέψου να εγγραφείς στην κοινότητά μας. Δεν αφορά το κανάλι, αφορά τη δική σου δέσμευση στην προσωπική σου μεταμόρφωση και στην κατανόηση της ανδρικής σου φύσης. Σήμερα θα αποδομήσουμε αυτό το βλέμμα των 3 δευτερολέπτων και θα σου δείξω πώς να το αναγνωρίζεις, αλλά κυρίως πώς να το διαχειρίζεσαι με την ωριμότητα ενός άνδρα που ξέρει την αξία του. Ξέχασε τις έτοιμες ατάκες. Η έλξη δεν είναι ζήτημα λέξεων, είναι ζήτημα παρουσίας. Για να καταλάβεις τη δύναμη αυτών των 3 δευτερολέπτων, πρέπει πρώτα να αποδεχτείς ότι η γυναικεία ψυχολογία λειτουργεί με επίπεδα φιλτραρίσματος, που ο άνδρας συχνά αγνοεί. Δεν είναι μια συνειδητή λίστα ελέγχου, αλλά μια εσωτερική διεργασία που εξελίχθηκε μέσα σε χιλιάδες χρόνια. Όταν μια γυναίκα σε παρατηρεί, το σύστημά της αναζητά ένα πράγμα: τη συνέπεια. Θέλει να δει αν η εικόνα που εκπέμπεις ταιριάζει με την ενέργεια που κουβαλάς. Ο μέσος άνδρας πιστεύει ότι πρέπει να κάνει μια εντυπωσιακή κίνηση για να κερδίσει την προσοχή της. Προσπαθεί να φανεί πιο ψηλός, πιο πλούσιος ή πιο αστείος από ό,τι πραγματικά είναι. Αυτή η προσπάθεια όμως δημιουργεί έναν θόρυβο που οι γυναίκες εντοπίζουν αμέσως. Είναι η μυρωδιά της απελπισίας, η ανάγκη για επιβεβαίωση. Αντίθετα, ο άνδρας που ξεχωρίζει δεν προσπαθεί να αποδείξει τίποτα. Η σταθερότητά του είναι η ίδια του η ταυτότητα. Όταν εκείνη σε κοιτάζει, δεν μετράει τα χαρακτηριστικά του προσώπου σου, αλλά την ικανότητά σου να παραμένεις ακλόνητος μέσα στο δικό της βλέμμα. Αυτό το πάγωμα του χρόνου είναι μια πρόσκληση σε ένα χώρο κυριαρχίας και παράδοσης. Αν τα μάτια σου τρέμουν ή αν το σώμα σου αρχίζει να κινείται νευρικά, της στέλνεις το μήνυμα ότι δεν είσαι ικανός να διαχειριστείς την ένταση. Και αν δεν μπορείς να διαχειριστείς ένα βλέμμα, πώς θα διαχειριστείς τις προκλήσεις της ζωής? Η έλξη λοιπόν γεννιέται στην ηρεμία, όχι στην αναταραχή. Αν έχεις βρεθεί ποτέ σε αυτή τη θέση, αν ένιωσες αυτό το ηλεκτρικό ρεύμα αλλά δεν ήξερες πώς να αντιδράσεις, γράψε τη λέξη αλήθεια στα σχόλια. Είναι ο τρόπος μας να αναγνωρίσουμε ότι είμαστε όλοι σε αυτό το ταξίδι μάθησης. Η κατανόηση αυτού του μηχανισμού είναι το πρώτο βήμα για να πάψεις να είσαι ο θεατής και να γίνεις ο πρωταγωνιστής της δικής σου ιστορίας. Γιατί η αλήθεια είναι ότι εκείνη έχει ήδη πάρει την απόφασή της. Το μόνο που μένει είναι να δει αν εσύ έχεις το θάρρος να την επιβεβαιώσεις. Αυτό που συμβαίνει στο δεύτερο δευτερόλεπτο είναι η κρίσιμη καμπή. Είναι η στιγμή που η περιέργεια μετατρέπεται σε πρόκληση. Σε αυτό το σημείο η γυναικεία ψυχολογία αναζητά αυτό που ονομάζουμε συναισθηματική ηγεμονία. Δεν πρόκειται για έλεγχο πάνω στον άλλον, αλλά για τον έλεγχο πάνω στον ίδιο σου τον εαυτό. Όταν μια γυναίκα κρατά το βλέμμα της, ουσιαστικά σου ρίχνει ένα γάντι. Σου λέει «Είμαι εδώ, σε βλέπω, μπορείς να με αντέξεις». Ο άνδρας που στερείται στρατηγικής αυτοπεποίθησης θα νιώσει την ανάγκη να γεμίσει το κενό. Θα αρχίσει να μιλάει ακατάπαυστα, θα κάνει ένα άκυρο αστείο ή θα κοιτάξει το κινητό του για να εκτονώσει την πίεση. Αυτή η διαρροή ενέργειας είναι το σήμα ότι η εσωτερική σου κατάσταση εξαρτάται από την εξωτερική της έγκριση.
Σκέψου τη διαφορά ανάμεσα σε έναν κυνηγό και σε κάποιον που απλώς περιπλανιέται στο δάσος. Ο κυνηγός δεν βιάζεται. Ξέρει ότι η βιασύνη προδίδει έλλειψη εμπιστοσύνης στο αποτέλεσμα. Το μυστικό σε αυτά τα 3 δευτερόλεπτα κρύβεται στην παύση. Η παύση είναι δύναμη. Είναι ο χώρος όπου χτίζεται η σεξουαλική και συναισθηματική ένταση. Όταν αρνείσαι να σπάσεις την επαφή, δημιουργείς ένα μαγνητικό πεδίο. Της δείχνεις ότι είσαι ένας άνδρας που νιώθει άνετα με το άγνωστο, άνετα με την επιθυμία και κυρίως άνετα με τον εαυτό του. Αυτό είναι το σημείο όπου εκείνη αποφασίζει ότι δεν είσαι απλώς ένας ακόμα καλός άνθρωπος, αλλά μια παρουσία που αξίζει να εξερευνηθεί. Είναι μια στιγμή απόλυτης ειλικρίνειας. Η γλώσσα του σώματός σου, η κλίση του κεφαλιού σου, ακόμα και ο ρυθμός της αναπνοής σου, όλα μεταδίδουν πληροφορίες. Αν η αναπνοή σου είναι ρηχή και γρήγορη, προδίδεις άγχος. Αν είναι βαθιά και σταθερή, εκπέμπεις κυριαρχία. Αυτή η αυθεντικότητα είναι που την ελκύει. Δεν είναι η τελειότητα, αλλά η εναρμόνιση της πρόθεσής σου με την πράξη σου. Αν νιώθεις ότι αυτό το επίπεδο επικοινωνίας είναι κάτι που σου έλειπε, μείνε μαζί μου, γιατί αυτό που ακολουθεί στο 3ο δευτερόλεπτο είναι η οριστική σφραγίδα της απόφασής της. Φτάνουμε λοιπόν στο 3ο δευτερόλεπτο, το σημείο χωρίς επιστροφή. Σε αυτό το απειροελάχιστο χρονικό διάστημα, ο εγκέφαλος της έχει ολοκληρώσει μια πλήρη σάρωση της ύπαρξής σου. Δεν είναι πια μια δοκιμή, είναι μια δήλωση. Αν το βλέμμα της παραμένει καρφωμένο πάνω σου μετά τα 2 πρώτα δευτερόλεπτα, έχει ήδη πει το εσωτερικό. Ναι, έχει αποφασίσει ότι η ενέργειά σου την έλκει, ότι ο τρόπος που καταλαμβάνεις τον χώρο σου είναι συμβατός με αυτό που αναζητά. Αυτή η σιωπηλή συγκατάθεση είναι το πιο ισχυρό εργαλείο που μπορεί να έχει ένας άνδρας στα χέρια του, αρκεί να ξέρει πώς να μην το καταστρέψει από αμηχανία ή βιασύνη. Οι περισσότεροι άνδρες φοβούνται αυτή τη στιγμή γιατί νιώθουν εκτεθειμένοι. Αισθάνονται ότι η γυναίκα τους διαβάζει και έχουν δίκιο. Διαβάζει την ανασφάλειά σου, τη δίψα σου για αποδοχή ή αντίθετα την απόλυτη αυτοκυριαρχία σου. Ο άνδρας που έχει δουλέψει με τον εαυτό του, που ξέρει τι προσφέρει και ποιος είναι, βλέπει αυτό το 3ο δευτερόλεπτο ως μια χρυσή γέφυρα. Δεν χρειάζεται να τρέξει για να την περάσει, χρειάζεται απλώς να περπατήσει με αργά, σταθερά βήματα. Αν σε αυτό ακριβώς το σημείο χαμογελάσεις ελαφρώς, ένα χαμόγελο που δεν ζητάει τίποτα, αλλά λέει «Σε είδα και ξέρω τι συμβαίνει εδώ», η έλξη σφραγίζεται οριστικά. Είναι η στιγμή που η δυναμική αλλάζει. Δεν είσαι πια εσύ αυτός που προσπαθεί να την εντυπωσιάσει, αλλά εσείς οι δύο που μοιράζεστε μια αμοιβαία βαθιά αναγνώριση. Αν νιώθεις ότι αυτή η αποκάλυψη σου ανοίγει μια νέα πόρτα στην κατανόηση των γυναικών, αν συνειδητοποιείς ότι η δύναμή σου κρύβεται στη σιωπή σου, γράψε τη λέξη «δύναμη» στα σχόλια. Είναι η δική μας λέξη κλειδί για εκείνους που αρνούνται να μείνουν στην επιφάνεια και αναζητούν το βάθος της ανδρικής στρατηγικής. Αυτή η σύνδεση που δημιουργείται χωρίς λέξεις είναι πιο ειλικρινής από οποιαδήποτε τυπική συζήτηση. Είναι η αρχή μιας ιστορίας που γράφεται με το βλέμμα και η δική σου ευθύνη ως άνδρας είναι να μην προδώσεις αυτή την ένταση. Μην κοιτάξεις μακριά. Μην υποχωρήσεις. Το 3ο δευτερόλεπτο είναι η δική σου πρόσκληση να ηγηθείς της κατάστασης. Μετά από αυτά τα 3 δευτερόλεπτα, ο αέρας γύρω σας έχει αλλάξει. Δεν είναι πια ο ίδιος αέρας που αναπνέουν οι άλλοι στο δωμάτιο. Είναι φορτισμένος, σχεδόν ηλεκτρισμένος από μια σιωπηλή παραδοχή. Εδώ είναι που ο μέσος άνδρας καταρρέει. Η σιωπή γίνεται ασήκωτο βάρος στους ώμους του και νιώθει την απελπισμένη ανάγκη να την σπάσει με οποιοδήποτε κόστος. Αρχίζει να πετάει ατάκες που διάβασε κάπου στο διαδίκτυο ή να κάνει ερωτήσεις που ακούγονται περισσότερο σαν αστυνομική ανάκριση παρά σαν φλερτ. Αλλά ο άνδρας που κατανοεί τη γυναικεία ψυχολογία ξέρει ότι η σιωπή δεν είναι εχθρός. Είναι ο πιο πιστός του σύμμαχος. Είναι το λευκό σκηνικό πάνω στο οποίο θα ζωγραφίσει την επόμενη κίνησή του. Η πρώτη σου κουβέντα μετά από αυτό το βλέμμα δεν πρέπει να είναι μια προσπάθεια να την εντυπωσιάσεις ή να αποδείξεις την αξία σου. Πρέπει να είναι μια φυσική συνέχεια της ενέργειας που ήδη μοιράζεστε. Αν η φωνή σου βγει τρεμάμενη, λεπτή ή υπερβολικά δυνατή, θα προδώσεις ακαριέα την ηρεμία που έδειξες κατά τη διάρκεια των 3 δευτερολέπτων. Ο τόνος της φωνής σου πρέπει να είναι βαθύς, αργός και γεμάτος από αυτή την εσωτερική βεβαιότητα που δεν χρειάζεται φωνές για να ακουστεί. Δεν έχει σημασία τι ακριβώς θα πεις. Μπορεί να είναι κάτι τόσο απλό όσο ένα χαλαρό «γεια» ή μια τυχαία παρατήρηση για το περιβάλλον. Σημασία έχει το πώς θα το προφέρεις.
Πρέπει να ακούγεται σαν να συνεχίζεις μια κουβέντα που έχει ήδη ξεκινήσει μέσα στις σκέψεις σας. Αυτή είναι η στιγμή της απόλυτης συναισθηματικής ευθυγράμμισης. Αν νιώθεις ότι αυτό το επίπεδο επικοινωνίας είναι αυτό που σου έλειπε για να ξεκλειδώσεις την πραγματική σου γοητεία και να σταματήσεις να νιώθεις αμήχανα, γράψε τη λέξη «σύνδεση» στα σχόλια. Είναι ο τρόπος μας να δούμε ποιοι από εσάς είναι έτοιμοι να περάσουν από την απλή θεωρία στην ουσιαστική πράξη. Θυμήσου, μια γυναίκα δεν ελκύεται από αυτόν που καταβάλει τη μεγαλύτερη προσπάθεια, αλλά από αυτόν που την κάνει να νιώθει ότι η απλή παρουσία του είναι παραπάνω από αρκετή. Η στρατηγική σου δεν είναι να την πιάσεις σε μια παγίδα λέξεων, αλλά να την αφήσεις να σε ανακαλύψει οργανικά. Μην βιάζεσαι να καλύψεις το κενό με θόρυβο. Άφησε την ένταση να οριμάσει σαν ένα καλό κρασί που περιμένει την κατάλληλη στιγμή για να δοκιμαστεί. Το επόμενο βήμα δεν είναι μια επίθεση. Είναι μια πρόσκληση στον δικό σου, συγκροτημένο κόσμο. Η στιγμή που ακολουθεί αυτά τα 3 δευτερόλεπτα είναι η πιο παρεξηγημένη από όλες. Πολλοί άνδρες πιστεύουν ότι τώρα πρέπει να γίνουν ο διασκεδαστής, να αποδείξουν με κάθε κόστος ότι αξίζουν την προσοχή της. Αλλά η αλήθεια είναι ότι η δουλειά έχει ήδη γίνει. Αυτό που ακολουθεί είναι η φάση της δοκιμασίας. Μια γυναίκα, ακόμα και αν έχει αποφασίσει υποσυνείδητα ότι σε θέλει, μπορεί ξαφνικά να αποστρέψει το βλέμμα της ή να πετάξει μια φαινομενικά αδιάφορη κουβέντα. Δεν το κάνει από απόρριψη, αλλά για να δει αν η αυτοπεποίθησή σου ήταν μια μάσκα που φοράς για να εντυπωσιάσεις ή αν είναι το δέρμα σου. Θέλει να δει αν θα τρομάξεις από την ξαφνική της ψυχρότητα ή αν θα παραμείνεις ο ίδιος σταθερός βράχος που ήσουν πριν από λίγο. Εδώ είναι που εφαρμόζεται η στρατηγική της ώριμης απόστασης. Μην σκύβεις προς το μέρος της σαν να ζητάς συγγνώμη για την ίδια σου την παρουσία. Κράτα τον χώρο σου. Αν εκείνη κοιτάξει μακριά, μην προσπαθήσεις να την επαναφέρεις με το ζόρι. Άφησε την ένταση να αιωρείται. Αυτό το παιχνίδι του δώσε πάρε είναι που τρέφει την επιθυμία. Όταν δείχνεις ότι δεν έχεις ανάγκη το επόμενο βλέμμα της για να νιώσεις καλά με τον εαυτό σου, της δίνεις τον χώρο να σε κυνηγήσει εκείνη. Η έλξη δεν είναι ένας μονόδρομος όπου εσύ τρέχεις προς το μέρος της. Είναι μία συνάντηση στη μέση όπου εσύ ορίζεις τον ρυθμό και εκείνη ακολουθεί τη μουσική που εκπέμπεις. Αν έχεις νιώσει ποτέ αυτή την εσωτερική σύγχυση, αν έχεις αναρωτηθεί γιατί μια γυναίκα δείχνει ενδιαφέρον και μετά απομακρύνεται, γράψε τη λέξη «επίγνωση» στα σχόλια. Είναι η δική μας αναγνώριση ότι καταλαβαίνεις πως η γυναικεία ψυχολογία δεν είναι ένα παζλ που πρέπει να λύσεις, αλλά μια θάλασσα στην οποία πρέπει να μάθεις να πλέεις. Αυτή η επίγνωση είναι που σε χωρίζει από το πλήθος. Δεν είσαι πια ο άνδρας που αντιδρά σε κάθε μικρή αλλαγή της διάθεσής της, αλλά ο άνδρας που ηγείται της συναισθηματικής ροής. Μείνε πιστός στην ενέργειά σου. Το επόμενο βήμα δεν είναι να την πείσεις, αλλά να την αφήσεις να βυθιστεί ακόμα περισσότερο στην άβρα σου. Η μεγαλύτερη παγίδα σε αυτή την όμορφη αλλά και περίπλοκη διαδικασία της έλξης είναι η ασυνέπεια. Μπορεί να κέρδισες τα 3 πρώτα δευτερόλεπτα, μπορεί να κράτησες το βλέμμα σου σταθερό και να εξέπεμψες μία άβρα κυριαρχίας. Αλλά αν η συνέχεια δεν συνοδεύεται από την ίδια εσωτερική αλήθεια, όλα θα καταρρεύσουν σαν πύργος από τραπουλόχαρτα. Η γυναικεία διαίσθηση είναι ένα εξαιρετικά ευαίσθητο όργανο που εντοπίζει την παραμικρή ρογμή στην εικόνα σου. Αν η στάση του σώματος σου λέει «Είμαι ο κυρίαρχος του εαυτού μου», αλλά τα λόγια σου ή η νευρικότητα στα χέρια σου λένε «Σε παρακαλώ αποδέξου με», τότε η μαγεία χάνεται ακαριέα. Αυτό είναι το μοιραίο λάθος που κάνει ο μέσος άνδρας. Προσπαθεί να υποδηθεί έναν ρόλο αντί να ενσαρκώσει μια κατάσταση ύπαρξης. Η πραγματική στρατηγική δεν αφορά τη χειραγώγηση των συναισθημάτων της άλλης πλευράς, αλλά την απόλυτη ευθυγράμμιση του δικού σου εσωτερικού κόσμου με την εξωτερική σου έκφραση. Όταν είσαι συνεπής, δημιουργείς ένα αίσθημα ασφάλειας και εμπιστοσύνης, ακόμα και μέσα στην πιο έντονη σεξουαλική πολικότητα. Μια γυναίκα θέλει να νιώθει ότι ο άνδρας που έχει απέναντί της είναι συμπαγής, ότι δεν θα λυγίσει στην πρώτη δυσκολία, ότι δεν θα χάσει την ψυχραιμία του αν εκείνη τον προκαλέσει. Αυτή η σταθερότητα είναι το πιο ισχυρό αφροδισιακό που υπάρχει. Είναι η απόδειξη ότι η αξία σου δεν είναι ένα προσωρινό πυροτέχνημα, αλλά ένας μόνιμος φάρος. Αυτή η κοινότητα, αυτό το κανάλι, είναι για εκείνους που δεν αναζητούν απλώς μια γρήγορη επιτυχία ή μια επιφανειακή επιβεβαίωση. Είναι για εκείνους που είναι έτοιμοι να δουλέψουν με τις σκιές τους, να αναπτύξουν την ανδρική τους ωριμότητα και να γίνουν η καλύτερη εκδοχή
του εαυτού τους. Αν νιώθεις ότι ανήκεις σε αυτή τη φυλή των ανδρών που επιδιώκουν το βάθος και την αυθεντικότητα, τότε είσαι στο σωστό μέρος. Γράψε τη λέξη αυθεντικότητα στα σχόλια αν συμφωνείς ότι η εσωτερική δύναμη είναι η μόνη που μετράει πραγματικά. Μην ξεχνάς, η έλξη είναι μόνο η αρχή. Η ικανότητά σου να διατηρείς αυτή την ένταση και να την μετατρέπεις σε μια βαθιά σύνδεση είναι αυτό που θα σε καθορίσει ως άνδρα. Η στιγμή που θα δεις αυτό το βλέμμα να καρφώνεται πάνω σου, μην τρομάξεις. Είναι η επιβεβαίωση ότι η δουλειά που κάνεις με τον εαυτό σου αποδίδει καρπούς. Αυτό το ναι που είπε μέσα της δεν αφορά μόνο την εμφάνισή σου ή την κοινωνική σου θέση. Αφορά την ικανότητά σου να κρατάς τον χώρο σου με ηρεμία και αυτοπεποίθηση. Η έλξη είναι μια γλώσσα που μιλιέται στο σκοτάδι, στις παύσεις και στις σκιές των ματιών. Τώρα που ξέρεις πώς να αποκωδικοποιείς αυτά τα 3 δευτερόλεπτα, έχεις στα χέρια σου ένα κλειδί που ανοίγει πόρτες που οι άλλοι ούτε καν βλέπουν. Αλλά θυμήσου, η δύναμη έρχεται με ευθύνη. Ο άνδρας που κατανοεί τη γυναικεία ψυχολογία δεν τη χρησιμοποιεί για να χειραγωγήσει, αλλά για να δημιουργήσει στιγμές αυθεντικής έντασης και βαθιάς σύνδεσης. Το βλέμμα της είναι η αρχή, αλλά η δική σου παρουσία είναι η συνέχεια. Μην αφήσεις την αμηχανία να κλέψει τη στιγμή. Όταν νιώσεις αυτό το ηλεκτρικό ρεύμα, απόλαυσέ το. Μη βιαστείς να το εξηγήσεις ή να το αναλύσεις. Η μαγεία της έλξης κρύβεται ακριβώς σε αυτό το μυστήριο που δεν χρειάζεται λέξεις. Η γυναίκα που σε κοιτάζει έτσι αναζητά έναν άνδρα που μπορεί να σταθεί απέναντί της χωρίς να λυγίσει. Έναν άνδρα που καταλαβαίνει τα σήματα χωρίς να χρειάζεται οδηγίες. Αυτή η γνώση σε τοποθετεί ήδη σε μια άλλη κατηγορία, μακριά από τον θόρυβο της απελπισίας και του κυνηγιού. Αν νιώθεις έτοιμος να εμβαθύνεις ακόμα περισσότερο σε αυτή τη δυναμική, αν θέλεις να μάθεις πώς να μετατρέπεις αυτή την αρχική σπίθα σε μια φλόγα που δεν σβήνει, η συνέχεια βρίσκεται στην οθόνη σου. Η γνώση είναι το θεμέλιο, αλλά η εφαρμογή της είναι η πραγματική κυριαρχία πάνω στη ζωή σου. Επίλεξε ένα από τα επόμενα βίντεο για να συνεχίσουμε αυτό το ταξίδι στην ψυχολογία και στην ανδρική στρατηγική. Μην σταματάς εδώ. Η εξέλιξή σου είναι μια συνεχής διαδικασία. Σε περιμένω στο επόμενο επίπεδο.